Με μεγάλη επιτυχία πραγματοποιήθηκε η 22η Πανεύρια Αγροτική Έκθεση των Φερών. Η συμμετοχή των εκθετών ήταν πολύ ικανοποιητική. Στο σύνολο, ο αριθμός άγγιξε τους 50. Συμμετείχαν 26 εκθέτες εσωτερικού χώρου, που είναι παραγωγή τοπικών προϊόντων, μεταποιητές, επιχειρήσεις που σχετίζονται άμεσα ή έμεσα με την αγροτική εκμετάλλευση, και 19 εκθέτες εξωτερικού χώρου με κατασκευαστές και εμπόρους αγροτικού εξοπλισμού, καθώς επίσης και ακόμη 6 εκθέτες εξωτερικού χώρου με ζώα. Καθ' όλη τη διάρκεια της έκθεσης έγινε μεγάλη διακίνηση προϊόντων και υπηρεσιών, με επαφές και εμπορικές συμφωνίες σε όλες τις κατηγορίες εκθεμάτων. Παράλληλα, στο πλαίσιο της έκθεσης πραγματοποιήθηκαν και δύο ημερίδες. Την 22η Πανεύρια Αγροτική Έκθεση επισκέφτηκε κόσμος από ολόκληρο τον Εύρο και τη Ροδόπη και κλείστηκαν εμπορικές συναλλαγές. Η έκθεση των Φερών αποτελεί πλέον θεσμό για το Δήμο της Αλεξανδρούπολης, γιατί προβάλλεται η περιοχή αλλά και τα τοπικά προϊόντα. Την έκθεση είχε την ευκαιρία να επισκεφτεί και ο Μητροπολίτης Αλεξανδρουπόλεως, ο κ. Άνθιμος. Όπως την παρακολουθούμε τα τελευταία χρόνια και εξελίσσεται ραγδαία και ανοφερικά, προβάλλοντας όλα τα τοπικά προϊόντα και όλο τον κόπο, την αγωνία, την ευφυΐα των ανθρώπων που ψάχνουν να βρουν τρόπους ώστε να είναι παρόντες στην τοπική αγορά αλλά και στην ευρύτερη. Είναι πράγματα που τα εκτιμούμε εξαιρετικά, είναι πράγματα που χρειάζονται την υποστήριξη εκείνων που μπορούν, ώστε και στον τόπο μας να είναι γνωστά, να είναι προτιμητέα, αλλά κυρίως να φύγουν και σε άλλες περιοχές και της πατρίδος μας και της Ευρώπης. Γιατί είναι γνήσια προϊόντα και είναι, το ξαναλέω, η φροντίδα και η αγωνία και πολλών νέων ανθρώπων που μένουν στον τόπο τους, που αγωνίζονται, που φροντίζουν κάτι καλύτερο, κάτι πιο βιολογικό, πιο καθαρό, πιο υγιεινό, ώστε έτσι να παρέμβουν σε μια αγορά η οποία γίνεται απρόσωπη, γίνεται ανώνυμη και επικίνδυνη. Ενώ με δικά μας αυτά ντόπια προϊόντα, έτσι όπως τα ζούμε, τα χαιρόμαστε, τα δοκιμάζουμε, τα εξετάζουμε, μπορούμε να είμαστε σίγουροι και συγχρόνως να έχουμε ελπίδες για το μέλλον του τόπου μας.